Δόξα τω Θεώ πάντων ένεχε, υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς. Πριν από 30 περίπου χρόνια ήρθε εδώ στον Άγιο Νικόλαο Καψάλα στο κελί μου ένας προσκυνητής, ο Πασχάλης. Αυτός ο κύριος ήταν Έλληνας από τη Λαμία και ζούσε στο Τορόντο. Μου διηγήθη τα εξής. Είχα αραβωνιαστεί και ετοιμαζόμουν για γάμο. Κάποιος φίλος μου είπε ότι η αραβωνιαστικιά μου έχει σχέση αμαρτωλή με κάποιον στην εργασία της. Πήγαινε, μου είπε, εκεί που μεταφιέζονται, θα αλλάξεις εμφάνιση και θα διαπιστώσεις με τα ίδια σου τα μάτια. Αν και δεν το επίστευα, εντούτοις επήγα, επλήρωσα, με μεταμφίεσαν, έγινα αγνώριστος με γένια, μουστάκι, γυαλιά. Πήγα στο εστιατόριο που εργαζόταν η αραβωνιαστικιά μου, έφαγα, μετά παρήγγειλα κάπτη και πίνοντας έβλεπα. Σε λίγο τι βλέπω, να αγκαλιάζεται και να φιλιέται στο στόμα με κάποιον κύριο. Εσοκαρίστηκα. Όλες μου ελπίδες έσβησαν. Επέστρεψα στο σπίτι, όμως δεν είχα τη δύναμη να της το πω. Είπα ψέματα ότι πρέπει να αναβάλουμε το γάμο για κάποια οικογενειακή μου υπόθεση. Εκείνη με πίεσε και αναγκάστηκα να της το πω ότι εχθές αυτός που σέρβιζε στη γωνία του εστιατορίου με τα γένια και τα γυαλιά ήμουν εγώ. Σε είδα να φιλιέσαι στο στόμα με εκείνο τον κύριο. Άλλαξε χρώμα, δεν μπορούσε να το αρνηθεί. Έβγαλα τη βέρα μου, της την έδωσα. Εκείνη αγρίεψε, είδα ένα δαιμονισμένο πρόσωπο γεμάτο κακία, τόσο σκοτεινό. Και μου φώναξε απειλητικά. Θα δεις τι έχεις να πάθεις, δεν θα σε αφήσω ήσυχο. Χωρίσαμε, αλλά από την επομένη μέρα άρχισαν να συμβαίνουν παράξενα πράγματα. Έγινε τροχαίο ατύχημα, το αυτοκίνητό μου διελύθη, ευτυχώς εγώ δεν έπαθα τίποτα σοβαρό. Η εργασία μου, ήμουν ασφαλιστής, επήγαινε όλο και χειρότερα. Τις νύχτες έβλεπα εφιαλτικά όνειρα, επιθέσεις δαιμόνων, ως άγρια θηρία, ως τίγρης, γάτες, ως φίδια. Τα πόδια μου και το σώμα μου ήταν πληγές όπως θα με ξέσχιζαν γάτες με τα νύχια τους και έτρεχε αίμα. Μεγάλο μαρτύριο, υπέφερα. Ζήτησα από την κυρία που μου ενοίκιαζε το σπίτι να μου δώσει παράταση 1-2 εβδομάδες γιατί είχα οικονομική δυσχέρεια. Εκείνη όχι μόνο αρνήθηκε, αλλά με πήγε αυτόφορο και με τη δικαστική απόφαση θα μου έκανε έξωση. Την παραμονή της δίκης, το βράδυ πριν κοιμηθώ, παρεκάλεσα με πολύ πόνο την Παναγία να με βοηθήσει να μην βρεθώ στους δρόμους. Τη νύχτα στον ύπνο μου βλέπω μια μαυροφορεμένη νέα να μου λέγει «Είμαι η Παναγία. Αύριο το πρωί στο δικαστήριο, όταν θα σε φωνάξουν να κάνεις δημοσίως το σταυρό σου και να με επικαλεστείς λέγοντας «Παναγία φανερωμένη, βοήθησέ με. Εγώ θα σε βοηθήσω». Έγινε άφαντη. Ξύπνησα και ήμουν ειρηνικός και αναρωτιόμουν, είναι δυνατόν, διάβολος θα είναι μεταμορφωμένος όπως επλάνησε και εκλεκτούς και αγίους, να είναι αληθινό το αφώνυρο. Το πρωί στο δικαστήριο, όταν ήλθε η σειρά μου, ο πρόεδρος του δικαστήριου εφώναξε «Πασχάλης τηλελής». Σηκώθηκα και πηγαίνοντας προς το εδόλιο έκανα με το δεξί μου χέρι το σημείο του Τιμίου Σταυρού και είπα ψιθυρίζοντας «Παναγία φανερωμένη, βοήθησέ με». Αφού ερωτήθηκα και είπα ότι αδυνατό να πληρώσω το ενίκιο και δεν μου δίνει η κυρία λίγο χρόνιο, τότε ο δανειστής ερώτησε «Κυρία μου, πόσα χρόνια ο πελάτης σας ενοικιάζει?» Εκείνη του είπε «12». Ο δικαστής άλλη φορά συνέβη να αργοπορήσει την πληρωμή. Εκείνη είπε «Όχι, πάντοτε πλήρωνε». Τότε εκείνος θυμωθής έκλεισε το φάκελο της δικογραφίας και είπε «Δεν δίνετε παράταση πληρωμής στον ευσεβέστατο κύριο που ποτέ δεν σας έχει δημιουργήσει πρόβλημα?» Στρεφόμενος στους άλλους δικαστάς είπε «Να γραφούν τα δικαστικά έξοδα στη γυρία». Δεν το πίστευα ότι αθώθηκα. Παραλίγο να ήμουν στους δρόμους, τώρα είχα και παράταση πληρωμής. Ευχαριστούσα χαρούμενος την Παναγία. Βγαίνοντας από το δικαστήριο, επέρασα να πιω ένα καφέ σε ένα πρακτορείο τυχερών παιχνιδιών που πήγαινα κάποιες φορές. Όλα... Τα χρήματά μου ήταν $15. Συμπλήρωσα ένα δελτίο των $10 και περίμενα. Σε λίγο τι έκπληξη, εκέρδισα ένα ποσό $1.000. Αμέσως πήγα και πλήρωσα όλα τα ενίκια έως το τέλος της χρονιάς. Μετά εξεχρέωσα όλους μου τους φίλους μου πληρώνοντας με το παραπάνω. Ήμουν τώρα πλούσιος. Έβγαλα και εισιτήριο να έρθω στην Ελλάδα. Όταν είπα το Σιβάν με το όνειρο σε έναν ευσεβή πατριώτη μου,
Αυτός μου είπε ότι η Παναγία φανερωμένη είναι στη Σαλαμίνα, αλλά και στο χωριό μου έχει τη φανερωμένη Παναγία και εορτάζει τα 9 μέρα, 23 Αυγούστου, και θα έρθει στο χωριό μου, θα είμαι και εγώ τις ημέρες αυτές στην Ελλάδα, θα το εορτάσουμε μαζί Πασχάλη. Μου έδωσε μάλιστα και μία επιταγή, με έκοψε με το blog και πλήρωσε τα έξοδα το αεροπορικό μου εισιτήριο. Φιλονικήσαμε. Εγώ του είπα: εγώ έχω τόσα χρήματα. Εγώ θα πληρώσω. Επέμενε. Τελικά υποχώρησα. Ετοιμαζόμουν να ταξιδέψω για Ελλάδα. Τα δαιμονικά όνειρα όμως δεν σταμάτησαν. Κάθε νύχτα σωστό μαρτύριο. Ένα βράδυ μεσάνυχτα, όπως κοιμόμουν, το διαμέρισμά μου στο δεύτερο όροφο, κάτω λεωφόρος. Έσπασε ξαφνικά η τζαμαρία της πόρτας που βγαίνω προς τον μπαλκόνι και βλέπω να μπαίνει από εκεί ένας κληρικός, ένας γέροντας. Μου είπε: σου έχουν κάνει μάγια. Να έρθεις στη φυλή και θα γίνεις καλά. Με σταύρωσε και έφυγε όπως ήρθε, περπατώντας στον αέρα, και εξαφανίστηκε. Τότε είδα τα τζάμια που ήταν σπασμένα και πεσμένα κάτω στο πάτωμα να ακολουθούν αντίστροφη πορεία όπως έπεσαν και να πηγαίνουν στη θέση τους. Η μπαλκονόπορτα τώρα ήταν όπως πριν, ούτε ίχνος ραγίσματος στα τζάμια. Ήρθα στην Ελλάδα, στη συνοικία Ήλιων των Αθηνών, ήμουν με και οι γονείς μου εκεί, στην αδερφή μου. Τους είπα ότι δεν ταιριάζαμε και χωρίσαμε την αραβωνιαστικιά. Όσους συγγενείς ρώτησα για τη φυλή, αν γνωρίζουν πού είναι και τι είναι, κανείς δεν με πληροφόρησε. Το επόμενο πρωί βγήκαμε με τους γονείς μου στο κεντρικό δρόμο και ψάχναμε ένα ταξί, θα πηγαίναμε κάπου να φάμε και να πιούμε κάτι. Ταξί όμως πουθενά, κίνηση πολύ. Ξαφνικά βλέπω στη στάση των λεωφορείων να γράφει το λεωφορείο Φιλή. Παίρνω τους γονείς μου και ανεβήκαμε. Έβγαλα και εισιτήριο για το τέρμα. Οι γονείς μου και πιο πολύ η μητέρα μου, πού θα πάμε Πασχάλη, ανησυχούσαν. Εγώ τι να τους πω, θα δείτε, έλεγα. Κατεβήκαμε τέρμα στη Χασιά. Πρώτη φορά πήγαινα εκεί. Καθίσαμε σε ένα ζαχαροπλαστείο στην πλατεία, παραγγείλαμε καφέ, αναψυκτικά και παγωτό. Πήγαινα στο περίπτερο και ρώτησα την ηλικιωμένη γυναίκα του περιπτέρου: εδώ στην περιοχή σας, κυρία μου, τι παράγει, κρασί? Τι κρασί, παιδί μου, λέει, δεν πας εκεί στον Άγιο Κυπριανό στο μοναστήρι να ανάψεις ένα κερί? Και καθώς μου έδειξε, τότε είδα απέναντι ψηλά στην πλαγιά τη μονή του Αγίου Κυπριανού και Ιουστίνης, η οποία σαν να φωτοβόλησε με ένα ουράνιο φως. Σε λίγο το ταξί μας άφησε στην πύλη της μονής. Ο αρχοντάρης μοναχός μας είπε να περιμένουμε και σε μια ώρα ανοίγει ο ναός για τον Εσπερινό. Ήταν ώρα αναπαύσεως. Μας έφερε κέρασμα, λουκούμι, ρακί, νερό. Στρεφόμενος προς εμένα είπε: ο πρώτος που θα διαβάσουν εξορκισμούς θα είστε εσείς, κυρία μου. Η μητέρα μου ξαφνιάστηκε περισσότερο. Παιδί μου Πασχάλη, για διάβασμα ήρθαμε εδώ. Τι σου συνέβη, πες μου, τι να έλεγα τώρα εγώ? Πέρασε γρήγορα η ώρα, με αγωνία, χτύπησε το τάλατο, κατέβαιναν οι μοναχοί στον Εσπερινό. Μπήκαμε στο ναό, προσκυνήσαμε, κάθισα. Βγαίνει ένας ιερεύς με στολή ερατική, κρατούσε ένα σταυρό και κάποιο βιβλίο. Με πλησίασε, εγώ του φίλησα το χέρι, εκείνος με ευλόγησε, λέγον: γονατίστε, κυρία μου, να σας διαβάσω τους εξορκισμούς. Γονάτισα. Έριξε το πετραχύλιο πάνω στο κεφάλι μου και άρχισε να διαβάζει εξορκισμούς. Εγώ ίδρωνα, μέσα μου πνιγόμουν. Ο πατέρας μου ήρθε με ένα μαντίλι για να σκουπίσει τον υδρότα του προσώπου μου. Ο ιερεύς με ευγένεια τον διέκοψε: κύριε μου, αφήστε τον, δεν χρειάζεται. Αυτό είναι μυστήριο, πηγαίνετε στη θέση σας. Όταν τελείωσε με σταύρωσε, εφίλησα το σταυρό και το ευχολόγιο, το βιβλίο που κρατούσε, του ασπάστηκα και το χέρι ευχαριστώντας τον. Ήμουν ελαφρύς, είχε φύγει το βάρος της ψυχής μου. Λες και έφυγε μια ομίχλη που εμπόδιζε τα πνευματικά μου μάτια να κατανοήσω, και τότε, τότε, εγνώρισα ότι αυτός ο γεωγραφημένος, δηλαδή ο Άγιος Κυπριανός, ήταν αυτός που ήρθε μυστηριωδώς στο Τορόντο στο διαμέρισμά μου τη νύχτα εκείνη και μου είπε: σου έχουν κάνει μάγια να έρθεις στη φυλή και να γίνεις καλά. Ιδού, εγώ ο ταλέπορος, με θεράπευσε η χάρη του Αγίου Κυπριανού, με έλυσε από τη δαιμονική ενέργεια που τις νύχτες περνούσα ολόκληρη κόλαση και γρατσουνιές αισθητές έβλεπα στο σώμα μου. Από εκείνη τη στιγμή δεν με ενόχλησαν πλέον ποτέ στον ύπνο μου οι δαίμονες. Τα μάγια, ποιος άλλος, η αρεβωνιαστιά μου τα είχε κάνει, γιατί με είχε απειλήσει. Δεν θα σε αφήσω ήσυχο. Ναι, ευχαριστώ τον Κύριο και την Παναγία τη φανερωμένη που με λύτρωσε από όλη την περιπέτεια την επαγγελματική, κυρίως τον Άγιο Κυπριανό που με θεράπευσε από τη μαγεία.
Αυτά άκουσα, αδελφοί μου, από τον κύριο Πασχάλη, εγώ ο Λιθοκάρδιος μοναχός αμόναχος ο Αλίπιος, και μετά από 3 δεκαετίες περίπου τα δημοσιεύω τώρα. Χθες εορτάσαμε τον Άγιο Κυπριανό και την Αγία Ιουστίνα και κάτι με βίαζε μέσα μου να τα διηγηθώ όπως τα ακούσατε. Εις δόξαν Χριστού και χαράς των αγγέλων και του Αγίου Κυπριανού. Αμήν. Η Παναγία μας είναι η χαρά των αγγέλων. Και όταν λες Παναγία μου, ανακουφίζεσαι. Συνήθιζε να επαναλαμβάνει ο γεροντάς μου, ο πατήρ Σάββος, που κοιμήθη εδώ στο κελί μας την 15η Οκτωβρίου του 1991. Εγώ είμαι ο ευεργετηθής και ο ευεργετούμενος από το Θεό και από τους ανθρώπους. Ενθυμούμε και επαναλαμβάνω τα λόγια του αειμνίστου πνευματικού γέροντος Χρυσοστόμου Σπύρου των Σπετσών. Αλληλοευεργετούμενοι και αλληλοευγνωμονούντες. Να ανεχθούμε ο ένας τον άλλον, να κάνουμε υπομονή. Αυτό είναι το μεγαλείο. Αυτό είναι η χαρά των αγγέλων. Αμήν, αμήν, αμήν.